Πώς φτιάχνω τη ζωή μου? Βασική ερώτηση και για μένα και για σένα και για όλους μας. Την έχουμε ακούσει από παντού. Τι μπορούμε να κάνουμε, πώς μπορούμε να το σκεφτούμε αυτό? Είναι μεγάλο θέμα, για τη ζωή μας μιλάμε, ο καθένας για τη δική του ζωή. Δες αυτό το βίντεο και νομίζω ότι θα βοηθήσω και εγώ λίγο από την πλευρά μου όσο μπορώ να το ξεκαθαρίσουμε λίγο, να βοηθήσουμε έτσι με περισσότερες πληροφορίες, με λίγο περισσότερο φως που μπορούμε να ρίξουμε στη διαδικασία, πώς μπορεί ο καθένας μας να φτιάξει τη ζωή του. Είμαι ο Ευάγγελος Κατσιούλης, είμαι ψυχίατρος ψυχοθεραπευτής, αρκετά χρόνια στο πεδίο και είμαι εδώ πέρα σε αυτό το κανάλι για να μοιραστώ μαζί σου κάποιες σκέψεις, για κάποιες ιδέες, κάποιες προτάσεις για το πώς μπορούμε να βελτιώσουμε ο καθένας για τον εαυτό του, ουσιαστικά τη ζωή του. Δηλαδή το θέμα αυτού του βίντεο ουσιαστικά είναι και το θέμα όλου του καναλιού. Πάμε τώρα στο πώς μπορούμε να το προσεγγίσουμε, πώς μπορούμε να ξεκινήσουμε μια τέτοια διαδικασία. Αρχικά παίρνουμε μια ανάσα. Δεν ξέρω πώς ακούγεται, αλλά βασικά είναι το πιο σημαντικό πρώτο στάδιο αυτό. Παίρνουμε μια ανάσα γιατί συνήθως είμαστε λαχανιασμένοι, συνήθως τρέχουμε στη ζωή μας, συνήθως δεν προλαβαίνουμε να δούμε τον εαυτό μας. Έχουμε γεμίσει τη ζωή μας με κρεμότητες, με υποχρεώσεις, με θέματα στα οποία αναγνωρίζουμε ότι έχουμε την ευθύνη να τα διεκπεραιώσουμε, να τελειώσουμε στόχους, να ανταποκριθούμε σε ρόλους και τι δεν έχουμε στη ζωή μας. Αρχικά παίρνουμε λοιπόν μια ανάσα. Αυτό χρειαζόμαστε. Να δώσουμε κάποιες στιγμές στον εαυτό μας να πάρει λίγο αέρα, να προσπαθήσει να ηρεμήσει, όχι τίποτα άλλο. Γιατί από εκεί ξεκινάμε. Αν καταφέρουμε και δώσουμε αυτό το ελάχιστο ή μεγαλύτερο, όσο θέλει ο καθένας, χρονικό διάστημα στον εαυτό μας να πέσουν λίγο οι τόνοι, μετά χρειάζεται να δούμε λίγο τον εαυτό μας μες στη ζωή μας. Τι σημαίνει αυτό? Κάποιος θα έλεγε τώρα τι αφηρημένη γενική δήλωση είναι αυτή. Ουσιαστικά θέλουμε να αρχίσουμε να δώσουμε μια ευκαιρία στον εαυτό μας να νιώσουμε πού βρισκόμαστε. Αυτό είναι. Δηλαδή, τι τρέχει υπέρ μας, τι μας προβληματίζει, τι μας ενισχύει, αλλά και κάτι άλλο μπορεί να μας αποδυναμώνει. Πώς έχουν γίνει οι ρυθμοί στη ζωή μας, με τι ασχολούμαστε, ποια είναι τα πεδία ευθύνης μας, ποιοι είναι οι ρόλοι που έχουμε δώσει σε ανθρώπους, με ποιους ανθρώπους έχουμε να κάνουμε. Είναι πάρα πολλά αυτά που χρειάζεται που μπορούμε να δούμε μες στη ζωή μας, τα οποία μας αφορούν, στα οποία επενδύουμε χρόνο, ένα κομμάτι χρόνου στο καθένα. Επενδύουμε ενέργεια, επενδύουμε αυτό. Θέλουμε αυτά που κάνουμε, το πώς έχουμε γεμίσει τη ζωή, τουλάχιστον για μας, να έχει κάποιο νόημα. Σκέψου τώρα ότι πολλές φορές έχει γεμίσει η ζωή από ό,τι επαναλάβαμε, από ό,τι μάθαμε να κάνουμε, από ό,τι το αφήσαμε να τρέχει στη ζωή μας, από ό,τι κάτι άλλοι μπορεί να μας ζήτησαν κάποια χρονική στιγμή, στο οποίο μπορεί να ανταποκριθήκαμε, το οποίο μπορεί να επαναλήφθηκε, το οποίο από ένα σημείο και μετά επαναλήψεων το αφομοιώσαμε, εξοικειωθήκαμε σε αυτό και το συνηθίσαμε. Και μπορεί να έχουμε μια ζωή γεμάτη, όχι απαραίτητα μόνο με αυτά, αλλά να είναι γεμάτη και με δραστηριότητες και με πεδία ευθύνης και με θέματα που μας στοιχίζουν σε χρόνο και ενέργεια, που μπορεί να μην έχουν και καθόλου να κάνουν με το ποιοι είμαστε και το ποιες είναι οι ανάγκες μας τώρα. Και γιατί λέω τώρα? Γιατί μπορεί στο παρελθόν να ικανοποιούσαμε ανάγκες με ό,τι τότε κάναμε, το θέμα είναι τι κάνουμε σήμερα. Γιατί η ζωή σήμερα δεν τρέχει με παρελθόντα χρόνου, ζούμε το τώρα μας. Πώς τώρα μπορούμε να βοηθήσουμε τον εαυτό μας και γι' αυτό προσπαθούμε να προσεγγίσουμε και σε αυτό το βίντεο. Πώς σήμερα και τι μπορούμε σήμερα να κάνουμε για να βοηθήσουμε τον εαυτό μας σήμερα, τώρα. Είπαμε λοιπόν, παίρνουμε μια ανάσα και προσπαθούμε να αισθανθούμε, να νιώσουμε λίγο τον εαυτό μας μέσα στη ζωή. Να δούμε λίγο, αν θέλεις, και το πώς έχουμε γεμίσει, έχουμε διαμορφώσει αυτή τη ζωή με όποιες ειδικές ρυθμίσεις ο καθένας έχει επιλέξει, ό,τι έχει συνηθίσει, ό,τι θεωρεί δεδομένο. Το επόμενο βήμα είναι μια βασική πρώτη απόφαση. Να αποφασίσει ο καθένας να βοηθήσει τον εαυτό του μέσα στη ζωή του. Αυτό δεν είναι κάτι με το οποίο γεννιόμαστε, δεν είναι γενετικό χάρισμα κάποιων ανθρώπων να πάρουν αυτή την απόφαση. Ο καθένας έχει το δικαίωμα να πάρει μια τέτοια απόφαση, αλλά σε κάθε περίπτωση αντιλαμβάνεσαι ότι δεν συμβαίνει αυτό. Είναι μια προσωπική απόφαση που τη λαμβάνει ο καθένας για τον εαυτό του. Δεν μπορεί κανένας άλλος γύρω μας να πάρει μια τέτοια απόφαση για μας, γιατί και κανένας άλλος γύρω μας δεν μπορεί να μας βοηθήσει όσο μπορούμε εμείς να βοηθήσουμε τον εαυτό μας μέσα στη ζωή μας. Οπότε, χρειάζεται να πάρουμε αυτή την πρωτογενή προσωπική απόφαση ότι τουλάχιστον εμείς θα ασχοληθούμε με ό,τι χρειάζεται να κάνουμε για να μας αρέσει η ζωή μας και μετά ξεκινάμε. Και από πού ξεκινάμε? Ξεκινάμε συνήθως από το εύκολο, το ευχάριστο ή το σημαντικό.
Ακούγεται λίγο αφοριστικό, αλλά αν το σκεφτείς, κάπου εκεί θα καταλήξεις σχεδόν με τα πάντα. Και αν θέλεις, το συζητάμε και κάτω στα σχόλια, αν έχεις κάποια εναλλακτική πρόταση για το από πού ξεκινάμε. Ξεκινάμε με κάτι που είναι εύκολο και αυτό αντιλαμβάνεσαι ότι για πρακτικούς και απλά λόγους επειδή είναι εύκολο, μπορούμε να το διαλέξουμε σαν κάτι πρώτο. Σκέψτε οτιδήποτε εύκολο οποιαδήποτε εύκολη παρέμβαση μπορεί να κάνει κάποιος στη ζωή του, πόσο μπορεί να το βοηθήσει να προχωρήσει και πόσο εύκολα μπορεί να κάνει ένα πρώτο βήμα. Το ευχάριστο επίσης έχει το νόημά του, γιατί η ευχαρίστηση, η ειδονή είναι πολύ έντονο κίνητρο, γιατί ακουμπάει το επίπεδο της ικανοποίησης, και προφανώς και το οποιοδήποτε σημαντικό πεδίο είναι επίσης πολύ κινητοποιητικό, γιατί υπάρχουν και αυτά που για τον καθένα μας έχουν σημασία, τα οποία ο καθένας κυνηγάει και προκειμένου να τα διεκδικήσει, τα διαλέγει για να κάνει κάποιο πρώτο βήμα. Τώρα, αν κάτι συνδυάζει αυτά τα χαρακτηριστικά, είναι και εύκολο και ευχάριστο και σημαντικό, μάλλον θα μπει κατά προτεραιότητα. Και αυτό πολλές φορές το κάνουμε και ασυνείδητα, χωρίς καν να το συνειδητοποιήσουμε. Αλλά αν το αναλύσουμε, αν κάτσουμε και δούμε από πού θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε, συνήθως καταλήγουμε σε κάποια από αυτές τις τρεις κατηγορίες. Κάτι μας φαίνεται εύκολο, ή μας φαίνεται ευχάριστο, ή μας φαίνεται σημαντικό. Επόμενο βήμα τώρα. Τι κάνουμε μετά? Σκέψου ότι όλα αυτά που έχουμε συναντήσει στη ζωή, βιώματα που έχουμε, εμπειρίες, λόγια που ακούσαμε, συμπεριφορές, ό,τι έχουμε καταγράψει, σκέψου τώρα, κάνουμε ένα σχηματικό παράδειγμα, ότι είναι σαν ένα μικρό τουβλάκι. Και μαζεύουμε τέτοια τουβλάκια στη ζωή. Σκέψου τώρα ότι όταν επαναλαμβάνονται αυτές οι καταγραφές, τα τουβλάκια αρχίζουμε και τα βάζουμε σε ένα συγκεκριμένο ίδιο σημείο. Αυτό τώρα τι σημαίνει και γιατί χρησιμοποιούμε αυτό το σχηματικό παράδειγμα? Τουβλάκι πάνω στο τουβλάκι αρχίζει και σχηματίζεται ένας τοίχος. Και τώρα αυτός ο τοίχος σχηματίζεται γιατί εμείς έτσι ζούμε τη ζωή μας. Έτσι κατευθύνουμε τον εαυτό μας, έτσι επιλέγουμε να κάνουμε διαχείριση. Αυτός είναι ένας τοίχος ο οποίος σχηματίζεται και μας αφορά το ζωτικό μας χώρο, αφορά το πώς λειτουργούμε. Αν θες να το κάνουμε με ένα σχηματικό παράδειγμα, σκέψου ότι σχηματίζεται ένας τοίχος από αυτά τα τουβλάκια που είναι οι καταγραφές μας, μέσα σε ένα σπίτι στο οποίο θέλουμε να ζήσουμε, σε ένα διαμέρισμα, σε έναν χώρο που θέλουμε να ζήσουμε. Και εμείς σχηματίζουμε κάποιον τοίχο με βάση το πώς ζούμε. Αυτό συμβαίνει κάποια ιστορική στιγμή, κάποια συγκεκριμένη στιγμή στη ζωή μας. Προχωράει η ζωή μας, εξελισσόμαστε εμείς, εξελίσσονται οι ανάγκες μας, εξελίσσονται και αυτά που θέλουμε να κάνουμε. Και κάποια στιγμή μπορεί να διαπιστώσουμε ότι έχουμε χτίσει κάποιους τοίχους μέσα σε αυτό το διαμέρισμα, μέσα σε αυτό το χώρο, που μπορεί να μας βολεύουν. Οπότε μετά τι μπορούμε να κάνουμε? Χρειάζεται με βάση αυτή την προσωπική απόφαση που έχει πάρει ο καθένας, όταν θα νιώσει έτοιμος, όταν έχει διαθεσιμότητα, ουσιαστικά να αποφασίσει τι θα κάνει με αυτόν τον τοίχο. Σκέψου ότι είναι μια πρόκληση που με το σχηματικό παράδειγμα που αναφέραμε, κάποιος διακοσμητής ή κάποιος αρχιτέκτονας θα μας βοηθούσε με την επαναρρύθμιση αυτού του χώρου, την επαναδιαμόρφωσή του. Αυτός ο χώρος είναι διαμορφωμένος από το παρελθόν μας και εμείς θέλουμε να μας βολεύει σήμερα. Οπότε τι θα κάνουμε ακριβώς? Θα προσπαθήσουμε θα ξεχάσουμε τι θέλουμε σήμερα? Θα προσπαθήσουμε να βολευτούμε με το τι μάθαμε μέχρι σήμερα από όλα μας τα χθες και εκεί μέσα με το ζόρι να βολευτούμε? Αρκετές φορές είναι αρκετά δύσκολο αυτό. Οπότε ίσως δεν έχει κάποιο νόημα. Αλλά αυτό θα το αποφασίσει ο καθένας για τον εαυτό του. Είναι αρκετά συχνό πάντως, σαν παρατήρηση, δηλαδή είναι αρκετά συχνή, ότι δεν μας βολεύει το παρελθόν μας στο παρόν μας. Γιατί και εμείς αλλάζουμε. Γιατί αλλάζουν και τα δεδομένα της ζωής μας, γιατί αλλάζουν και οι ανάγκες μας. Οπότε πώς θα στριμωχτούμε σε αυτά που το παρελθόν μας έχει ήδη διαμορφώσει για μας? Και εκεί πέρα υπάρχει, αντιλαμβάνεσαι, και η επιλογή και η ευθύνη που είχαμε στο παρελθόν για το τι κάναμε. Απλά δεν μπορεί να αλλάξει τίποτα εκεί πέρα. Αυτό που μπορεί να αλλάξει είναι η θέση μας μέσα σε αυτό το χώρο και ο χώρος όπως τον αναγνωρίζουμε σήμερα, όπως τον καταλαβαίνουμε, με δικές μας παρεμβάσεις σήμερα. Ίσως για κάποιους ακούγεται αυτό μια πολύ μεγάλη πρόκληση, το να επαναρρυθμίσουν, να επαναδιαμορφώσουν το χώρο τους, το ζωτικό τους χώρο στο σήμερα, αλλά είναι το μόνο που μπορούμε να κάνουμε. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο γύρω μας, δεν μπορούμε να περιμένουμε να έρθει μια μαγική λύση απ' έξω να μας βολέψει μέσα σε μια τέτοια ζωή. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε και αυτό που έχει νόημα να κάνουμε είναι να κινητοποιήσουμε τον εαυτό μας σήμερα να κάνει ό,τι μπορεί να κάνει, ξεκινώντας από το ευχάριστο, το εύκολο ή το σημαντικό που λέγαμε πριν από λίγο, να βολευτούμε μέσα στη ζωή μας. Και τώρα που συζητάμε για βήματα για τα οποία χρειάζεται να έχουμε υπόψη μας προκειμένου να φτιάξουμε τη ζωή μας, έχει μεγάλη σημασία και ένα ακόμα σχόλιο, μια ακόμα τοποθέτηση. Σκέψου ότι όπως τα δέντρα έχουν ρίζες οι οποίες απλώνονται προς διάφορες κατευθύνσεις, κάπως έτσι θέλουμε να φτιάξουμε και τη δική μας στήριξη μέσα στη ζωή.
Θέλουμε να είναι πολυδιάστατη. Θέλουμε να κουμπάμε σε πολλαπλά πεδία. Γιατί αν έχουμε μόνο μία ρίζα προς τα κάτω, αντιλαμβάνεσαι ότι αυτό δεν είναι η καλύτερη δυνατή στήριξη, όχι μόνο για το δέντρο, αλλά και για μας μες στη ζωή μας. Στην περίπτωση του δέντρου, αν φυσάει ο αέρας από τη μία μεριά, μπορεί αυτή η ρίζα να το στηρίζει, η μοναδική του ρίζα. Σκέψου ένα κομμάτι ρίζας να πηγαίνει απλά προς τα κάτω. Αν φυσήξει όμως αέρας από κάποια άλλη πλευρά, μπορεί αυτή η ρίζα να είναι ανεπαρκής. Και η φύση προνοεί, η φύση εξελικτικά έχει καταλήξει στο ότι η καλύτερη δυνατή διαμόρφωση είναι αυτές οι πολύ ανοιχτές ρίζες που ανοίγουν και πάρα πολύ και που πιάνουν πάρα πολλά πεδία, πιάνουν πάρα πολύ χώρο, προκειμένου να στηρίξει το δημιούργημά της από πάνω. Ακριβώς έτσι θέλουμε να στηρίξουμε τον εαυτό μας μες στη ζωή. Θέλουμε να απλώσουμε ρίζες, θέλουμε τα πεδία τα οποία μας αφορούν, αυτά τα οποία μας ενισχύουν, αυτά που μας δυναμώνουν, αν μπορούν να μην είναι ένα και μοναδικό. Γιατί αν κάτι συμβεί σε αυτό το ένα και μοναδικό πεδίο, μετά βρισκόμαστε χωρίς στήριξη, χωρίς έδαφος. Μετά είναι σαν να αιωρούμαστε και ούτε καν σαν να αιωρούμαστε, μετά είναι σαν μια διαδικασία ελεύθερης πτώσης. Μετά απλά πέφτουμε μες στη ζωή μας. Και η ερώτηση είναι για ποιο λόγο να διαμορφώσουμε μια τέτοια αρχιτεκτονική ζωή, μια τέτοια στάση μες στη ζωή μας. Γιατί το θέμα μας είναι προφανώς και να στηριζόμαστε, γιατί με βάση τη στήριξή μας μετά θα προχωρήσουμε και στη ζωή. Εμείς δεν είμαστε δέντρα, μπορούμε να κάνουμε βήματα, αλλά το παράδειγμα της στήριξης των δέντρων είναι πολύ σημαντικό και για μας μες στη ζωή μας. Για μια διαχείριση και μια επαναδιαχείριση μιλάμε και το πώς κάποιος μπορεί να διευκολύνει τον εαυτό του μέσα στη ζωή του. Αν είσαι και εσύ ένας από αυτούς, μπορείς να λάβεις υπόψη αυτά τα σχόλια, μπορείς να μοιραστείς μαζί μας και τα δικά σου σχόλια. Τα σχόλια είναι πάντα ανοιχτά σε αυτό το κανάλι και ο λόγος είναι ότι επιμένω στη διάδραση, στην επικοινωνία. Βρίσκομαι εδώ πέρα και μοιράζομαι μαζί σου κάποιες σκέψεις, όχι γιατί αυτές είναι οι μόνες που μπορούν να φαίνονται σαν λύσεις. Είμαι ανοιχτός στο να συζητήσουμε το οτιδήποτε και για μένα και για όλους μας. Θέλω να μοιραστώ μαζί σου κάποιες ιδέες που έχω και είμαι και ανοιχτός να ακούσω και τις δικές σου ιδέες. Μπορείς να γραφτείς και στο κανάλι, θα ενισχύσει την όλη διαδικασία και την όλη πρωτοβουλία. Ετοιμάζονται και πάρα πολλά άλλα βίντεο για τα οποία μπορεί να μένεις ενημερωμένος αν επιλέξεις το καμπανάκι ειδοποιήσεων. Μπορείς να δείξεις πόσο πολύ σου έχει αρέσει αυτό το βίντεο, θα το εκτιμούσαμε και αυτό ιδιαίτερα. Μπορείς να το μοιραστείς με γνωστούς και φίλους αν θεωρείς ότι κάποιος από τους γνωστούς σου, κάποιος από τον περίγυρό σου θα το βρει χρήσιμο. Όλοι χρειάζεται να φτιάξουμε τη ζωή μας. Είναι μια ευκαιρία αυτή και αυτό το βίντεο ενδεχομένως είναι και μια αφορμή να κοιτάξουμε λίγο τον εαυτό μας μέσα στη ζωή μας. Αυτά για σήμερα. Γεια σας.